Alter Globe. Άλλος ένας κρίκος με την ομογένεια. Το Alter Globe είναι η εικόνα, η φωνή, αλλά και η καρδιά της πατρίδας. Δείτε τη σύγχρονη Ελλάδα μέσα από τη συχνότητα του Alter Globe, του πιο σύγχρονου ελληνικού τηλεοπτικού σταθμού. Με ανθρώπινο, εξειδικευμένο προσωπικό, με την πιο άρτια τεχνολογική υποστήριξη, με υψηλή ποιότητα ήχου και εικόνας, το Alter Globe ανταποκρίνεται καθημερινά στην ανάγκη σας για πλήρη και ουσιαστική ενημέρωση από την πατρίδα. Alter Globe, ο κρίκος της Ελλάδας με την ομογένεια. Για να ξέρετε τι πραγματικά συμβαίνει στην Ελλάδα και τον κόσμο. Κάθε μέρα μαχητική ενημέρωση. Ένα επιτελείο από καταξιωμένους δημοσιογράφους χαρτογραφούν την επικαιρότητα, αναλύουν τις κρυφές πτυχές της πολιτικής και αναδεικνύουν το πρόσωπο της σύγχρονης Ελλάδας. Στην κουζίνα, με το καλημέρα σας, η Σταματίνα Τσιμτσιλή σας καλωσορίζει σε μια πλούσια ελληνική κουζίνα με πολλές καινούργιες συνταγές που θα σας καταπλήξουν. Η Ελλάδα παίζει. Γίνεται μέλος της πιο δυνατής παρέας που έχει κατακτήσει όλη την Ελλάδα. Με πολλά ρεπορτάζ, καυτά κοινωνικά θέματα, αστρολογικές προβλέψεις, όλα τα κοσμικά νέα, μα πάνω απ' όλα κέφι και δροσιά. Αυτή η παρέα μας γεμίζει αισιοδοξία. Πολύ μπλα μπλα. Οι face και οι μπλαμπλάδες σας περιμένουν κάθε μέρα για να σας ενημερώσουν για όλα τα νέα της ελληνικής showbiz και των τηλεοπτικών αστέρων με συνεντεύξεις που προκαλούν και πολλά gossip. Showbiz News. Όλα τα νέα της showbiz έτσι όπως δεν τα έχετε ξαναδεί. Ο Βασίλης Δρυμούσης με προσωπικότητα και χιούμορ δεν αφήνει τίποτα ασχολίαστο, αποκαλύπτοντας την αθέατη πλευρά της λαμπερής showbiz. Κοιτάω μπροστά. Η αισιόδοξη πλευρά της ζωής. Η Ράνια Θρασκιά μας παροτρύνει να κοιτάμε μπροστά με λογική και ευαισθησία. Με τις συμβουλές ειδικών σε όλα όσα απασχολούν τον σύγχρονο άνθρωπο και τους προβληματισμούς του. Σήμερα με τον Άκη Παυλόπουλο, έρευνα και ανάλυση σε όλα τα κοινωνικά γεγονότα που σηματοδοτούν την επικαιρότητα. Αμέσως μετά, το τιμόνι της ενημέρωσης αναλαμβάνει ο διακεκριμένος δημοσιογράφος της ελληνικής τηλεόρασης, Νίκος Χατζηνικολάου, στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Ένα δελτίο που τα λέει όλα και τα δείχνει όλα. Η γνώμη, η άποψη και η κριτική διαπνέουν τις ενημερωτικές εκπομπές του Alter Globe. Ο Νίκος Χατζηνικολάου στην εκπομπή του «Πρόσωπο με πρόσωπο» τοποθετεί στο τραπέζι ξανά την πολιτική, αναδεικνύοντας την αλήθεια της επικαιρότητας και όλες τις πτυχές της ενημέρωσης. Ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος, με τον κίτρινο τύπο και τη ζούγκλα, αποκαλύπτει παράνομες δραστηριότητες και όλα όσα δυσκολεύουν την καθημερινότητα του πολίτη. Ο Κώστας Χαρδαβέλλας, με τον αθέατο κόσμο και τις πύλες του ανεξήγητου, αποδεικνύει για άλλη μια φορά ότι η εμπειρία του δημοσιογράφου αναδεικνύεται από το ρεπορτάζ και την έρευνα. Η Αγγελική Νικολούλη δεν πιστεύει στις χαμένες υποθέσεις και ρίχνει άπλετο φως στο τούνελ. Ο Αντώνης Παπαδόπουλος στα αποτυπώματα, μια εκπομπή έρευνας διεισδύει σε σκοτεινές υποθέσεις που απασχόλησαν την επικαιρότητα. Το Alter, το αυτοκίνητο, οι επιδόσεις και οι υψηλές ταχύτητες από τον κόσμο της δύναμης και της ταχύτητας. Η ψυχαγωγία στην ενημέρωση έχει τη δική της θέση στο Alter Globe. Η Δούκισσα Νομικού και ο Γιώργος Παπαδάκης σας ξεναγούν στο λαμπερό κόσμο του lifestyle. Όλη η κοσμική κίνηση στην Ελλάδα και τον κόσμο. Ο Άκης Παυλόπουλος διοργανώνει το καλύτερο πάρτι της ζωής σου. Ένας καλεσμένος, φίλοι και γνωστοί, κουβέντα στην κουβέντα, πολύ θέλει να ανάψει το κέφι. Γνήσιο, λαϊκό, ελληνικό γλέντι στο πάρτι της εβδομάδας. Η μοναδική Ανίτα Πάνια με παρατράγουδα θα κερδίσει τους περισσότερους πόντους στην ψυχαγωγία σας με τον αυθορμητισμό και τις έξυπνες ιδέες της.
Επειδή θέλουμε να τα ξέρετε όλα, ρίξαμε αλάτι και πιπέρι και στα Σαββατοκύριακα. Η Βάσια Λόι με TV Weekend σε πλήρη φόρμα σας χαλαρώνουν με gossip όλων ως τη μια. Η Άρτεμις Κοκκιναρά παρουσιάζει τα ζουζούνια και τα πιο trendy παιδικά τραγούδια που κάνουν θράψη στο Kids Songs. Alter Glow σας ενώνει με την Ελλάδα.